Σε απασχολούν οι γραμμές στο λαιμό και η χαλάρωση? Σου έχω 2 προϊόντα που μπορούν να σε βοηθήσουν. Ο ορός 10+ NAD της Aramane Beauty είναι ένας εξειδικευμένος ορός αντιγύρανσης σχεδιασμένος με τεχνολογία εμπνευσμένη από κλινικές εφαρμογές. Ενεργοποιεί τους φυσικούς μηχανισμούς επιδιόρθωσης της επιδερμίδας, βελτιώνει την ελαστικότητα, μειώνει ορατά ρητίδες και λεπτές γραμμές και χαρίζει πιο νεανική, αναγεννημένη όψη στο δέρμα. Η Firming Lifting Neck Cream είναι ειδικά διαμορφωμένη για την περιοχή του λαιμού και του ντεκολτέ, εκεί που τα σημάδια γύρανσης γίνονται πιο εμφανή, με Botox-like πεπτίδια, ιαλουρονικό οξύ και ενυδατικά συστατικά, συσφίγγει, λιένει τις γραμμές και αναδεικνύει το περίγραμμα, ενώ το ενσωματωμένο ρόλερ προσφέρει άμεσο lifting massage και καλύτερη απορρόφηση των δραστικών συστατικών. Αυτό το κόμπο είναι ιδανικό για όσους θέλουν να ενισχύσουν τη λάμψη, την ελαστικότητα και την νεανική εμφάνιση του δέρματος με προϊόντα που δουλεύουν σε διαφορετικά επίπεδα του προσώπου και της περιοχής του λαιμού και του ντεκολτέ, για μια ολοκληρωμένη εμπειρία περιποίησης που φαίνεται και στην πραγματικότητα.